Βρισκόμαστε στην προπόνηση του παπαιδικού τμήματος, η οποία γίνεται υπό τις οδηγίες του Θοδωρή πάλι. Έχουμε κοντά μας λοιπόν ένα από τα ανερχόμενα ταλέντα του Μικρασιατικού, το Γεράσιμο Αποστολόπουλο. Είναι γεννηθής του 2003. Γεράσιμε, παίζεις αμυντικό χαφ και πες μας δύο λόγια έτσι για πώς βλέπεις τα πράγματα εδώ στο Μικρασιατικό, πώς είναι η κατάσταση. Έχουμε βελτιωθεί πολύ από πέρσι. Είχαμε και στο χριστουγεννιάτικο τουρνέ είχαμε πάει και στο τελικό. Και... Με τα Γιάννενα ήταν αυτό? Ναι, με τα Πας Γιάννενα. Ναι, και τώρα θα πάμε και ένα άλλο τουρνά στη Θεσσαλονίκη. Και... Με τον ΠΑΟΚ που συμμετέχει, ναι, έτσι? Ναι, και θα είναι και πολλές ομάδες. Και ελπίζουμε να παρακολουθούμε και εκεί και να τα πάμε και καλά. Για πες έτσι την εμπειρία σου στο τελικό με τα Γιάννενα, γιατί τα Γιάννενα, ξέρεις, είναι ιστορική ομάδα. Παίζουν και στη Super League. Πώς είναι έτσι να παίζεις με τέτοιους αντιπάλους? Εντάξει, ήταν ωραία. Τους σταθήκαμε καλά απέναντι. Και στο τέλος όμως χάσαμε, αλλά δεν πειράζει. Και ναι, θα συνεχίσουμε. Έτσι, προσπάθεια μετράει τώρα, δεν το συζητάμε. Και μπράβο σας γιατί δεν το κάνετε. Δεν μου λες τώρα, Γεράσιμε, είσαι και Σαριανιώτης, Βερός? Ναι. Ναι. Άρα θα ήθελες έτσι να φαντάζομαι να ανέβεις σε επίπεδο και να παίξεις και σε ομάδα της Κεσαριανής εδώ στο Μικρασιατικό. Εντάξει, ναι. Δεν μου λες τώρα πώς είναι εδώ, έχεις φίλους, πώς τα περνάτε στις προπονήσεις? Ναι, έχω πολλούς. Ο προπονητής είναι καλός και τα πάμε μια χαρά. Τώρα εσύ παίζεις αμυντικό χαφ, έτσι, δηλαδή βλέπεις ποδόσφαιρο ευρωπαϊκό? Ναι. Έχεις κάποιον που θα θέλεις να του μοιάσεις? Μ' αρέσει ο Μέση. Ναι, εντάξει. Ναι, μ' αρέσει ο Μέση, ναι. Άλλο στη θέση σου, γιατί ο Μέση είναι επιθετικός. Ναι. Εσύ είσαι αμυντικός χαφ, βλέπεις κάποιον, παρατηρείς? Έχεις κάποιον άλλο στη θέση σου εκεί, ξέρεις? Όχι ακόμα. Ναι, όχι ακόμα. Μ' αρέσουν πολλοί που παίζουν στη θέση μου. Ας πούμε όπως η Μπαρτσέλονα που παίζει και ο Ινιέστα και άλλοι πολλοί. Σίγουρα υπάρχουν πολύ σπουδαίοι. Τώρα πώς θα πάτε, μου είπες, στο τουρνουά, έτσι, στη Θεσσαλονίκη? Ναι. Και θα παίξετε και με τον ΠΑΟΚ κιόλας αντίπαλοι, έτσι? Ναι. Δεν κάνω λάθος. Ναι. Πώς είναι τώρα αυτό, πώς προετοιμάζεστε για αυτό το τουρνουά? Το έχετε στο μυαλό σας? Είναι ωραίο, έτσι, τώρα να πας και εκδρομή στη Θεσσαλονίκη, να παίξεις με αντίπαλο μια μεγάλη ομάδα. Πώς αισθάνεστε εσείς γι' αυτό, πώς προετοιμάζεστε? Πρέπει να προετοιμαστούμε καλά, γιατί οι ομάδες εκεί είναι σκληρές και θα πρέπει να σταθούμε καλά απέναντί τους και να ελπίζουμε για κάτι καλό. Πάνω απ' όλα όμως είναι να παίζετε, έτσι, ναι. Δεν μας νοιάζει τώρα σε αυτές τις ηλικίες, ναι, οι νίκες και τα λοιπά, έτσι, να ευχαριστιάσετε το ποδόσφαιρο. Ναι. Οπότε για να βρίσκεσαι εδώ, φαντάζομαι, Γεράσιμε, είναι καλά εδώ, μου πες έχεις φίλους, ναι. Πρέπει να το ευχαριστιάσετε εδώ πέρα, έτσι. Ναι. Δεν μου λες στην αρχή που είπες στο μαμά και στον μπαμπά να παίξεις μπάλα, τι, συμφώνησαν ή λίγο ανησύχησαν μη χτυπήσεις? Ξέρεις τώρα, οι γονείς προσέχουν τα μικρά παιδιά. Τι πώς αντέδρασαν όταν της είπες ότι θέλεις να γραφτείς να παίξεις ποδόσφαιρο? Όχι, εντάξει, δεν φοβήθηκαν. Μάλιστα και ο πατέρας μου το πρότεινε, γιατί ήμουν ακόμα μικρός. Συμφώνησα και δεν είχα κάποια αντίρρηση. Καλό αυτό, γιατί έτσι πολλοί φοβούνται γονείς, ενώ δεν υπάρχει λόγος. Ναι. Γενικά μιλάμε βέβαια, έτσι. Ναι. Πόσο καιρό είσαι εδώ στο Μικρασιατικό, Γεράσιμε? Περίπου 8 χρόνια. Είσαι από μικρό παιδί λοιπόν. Ναι. Από το πρώτο τμήμα ουσιαστικά, από τα μίνι, να φανταστώ. Ναι. Μια ζωή λοιπόν στο Μικρασιατικό. Ναι. Άντε να σε δούμε και στην αντρική ομάδα. Και πιο πάνω και από την Α Αθηνών να είναι το Μικρασιατικός, γιατί όχι. Ναι. Γεράσιμε, σε ευχαριστούμε πολύ.